Σήμερα θα ήθελα να σχολιάσω δύο θέματα. Πρώτον, το πολύ ανησυχητικό περιστατικό που έγινε στη Λευκοσία με το ξυλοδαρμό του Ελληνοκύπρου από αλλοδαπούς. Αν δεν κάνουμε κάτι, αυτό θα γίνει καθημερινό φαινόμενο. Τους δίνουμε τόσα επιδόματα, τόσα δικαιώματα, περισσότερα ακόμη και από τους ίδιους τους πολίτες και ακόμη δεν σέβονται τίποτα. Δεύτερο, αυτό που είπε ο αγαπητός Δήμαρχος Πάφου, ότι σε λίγα χρόνια οι Κύπροι θα γίνουν μειονότητα στην Κύπρο από τους μουσουλμάνους. Και αυτό το βλέπω λογικό και θα σας πω γιατί. Το 85% των υποτιθέμενων προσφύγων σε ολόκληρο τον κόσμο είναι μουσουλμάνοι. Υπάρχουν 50 μουσουλμανικές χώρες παγκοσμίως και κανείς τους δεν διαλέγει να πάει εκεί και έρχονται στην Ευρώπη και σε μη μουσουλμανικές χώρες. Ο σκοπός τους, η Ισλαμοποίηση της Δύσης. Εξάλλου, το είπε και η μουσουλμανική αδελφότητα πολλές φορές, ότι προσπάθησαν στο παρελθόν να κατακτήσουν τη Δύση με πολέμους και δεν τα κατάφερναν μέχρι που βρήκαν έναν καλύτερο τρόπο. Ο τρόπος τους αυτός, να στέλνουν υποτιθέμενους πρόσφυγες μέχρι να Ισλαμοποιήσουν ολόκληρο τον κόσμο. Γι' αυτό πρέπει να έχουμε πολύ πιο αυστηρά μέτρα και να ξέρουμε ποιους βάζουμε στη χώρα μας. Ευχαριστώ.